Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Παιδιά, σήμερα με το Πετράκι θα κρατιόμαστε. Λοιπόν, περιμένουμε να ανοίξουν τις πόρτες. Εγώ θα κάνω ένα cast. Βάζει και πιάσω κανένα συναπεράκι. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, ο Πετράκης είναι εδώ. Σε hi Πετράκι. Hello guys. Λοιπόν, πάμε. Το πλάνο σήμερα ποιο είναι? Πάμε στο γνωστό μας μέρος. Πάμε να πιάσουμε κανένα σαλούβαλο που τους έχουμε θυμίσει και δεν πιστεύω να είναι εκεί. Δεν ξέρω αν θα είναι εκεί. Είναι μεγάλο το ερώτημα που παραμένει αναπάντητο. Ξέρω ότι κάποια στιγμή φεύγουν αυτοί οι κύριοι και αν δεν βρες τους μετά. Αλλά θέλω να πιστεύω και ελπίζω ότι θα είναι εκεί ακόμα. Αν δεν είναι εκεί δεν κάτσαμε. Άντε κανένα κολλιό, άντε κανένα σύμπας, άντε κανένα. Αλλά αν είναι εκεί όμως, που ευελπιστούμε να είναι εκεί, θα πιάσουμε τους αλούβαρδους μας, όσους θέλουμε, όσους μπορούμε, θα ρίξουμε και η κάμερα κάτω, θα δούμε και τον πάτο και έχω φέρει και το μεγάλο το καλάμι του τη φορά πάλι για καρχαρία, που έχω πάρει πιο μεγάλο αγκίστη και πιο γαλό. Μπορεί να έχουμε και ένα καρχαρία διαφορετικό είδος. Μέχρι τώρα έχουμε πιάσει δύο είδη, το Tusky και το Brown. Αν θέλετε να τα κάνετε Google, να δείτε τη διαφορά τους και τι είναι το καθένα. Για τόσο το όνομα. Σήμερα δεν ξέρω τι μας επιφυλάσσει η μοίρα. Ελπίζω να έχουμε καλά νέα. Τώρα θα δείξει λεβέντες μου. Παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνω πάλι σήμερα. Θα πατρέψω το υψίκου του σώτου, το οποίο έχει να τζουνιστεί, έχει χάσει χρώμα, με tie rubber. Γιατί tie rubber? Το tie rubber έχει πολύ καθαρά αγκίστρια. Ενώ τα αγκίστρια του σώτου δεν τάπλυνα, πιάνουν ψαράκια ακόμα λογικά. Αλλά δεν λίγο φτιάξαμε εμείς, θα κάνουμε στο καράζ. Έχει το πρωί. Να, λοιπόν. Τώρα πώς μου κόβει μένανε να βάλω εδώ απάνω τη φουντούδα αυτή με το tie rubber. Ίδιο αγκίστρια είναι απάνω, ακριβώς όπως είναι του τσίπου. Ένα μόνο που είναι καινούργια και οι αλίκοι, σφάχτες. Θα το βάλω απάνω να δούμε, θα μπερδεύεται, δεν θα μπερδεύεται. Θα μπορούσα να βάλω και μπίλια tie rubber απάνω, θα μου πεις. Μπορεί να βάλω αυτό. Αλλά επειδή έχω το ιτσίκο από πάνω, το μοχθό από πάνω, το τσαπαρί, του τζιμάρα μου, γιατί το εμπιστεύομαι πολύ. Θα μπορούσα να το πατρέψω με tie rubber, αλλά αφού σκέφτηκα να κάνω αυτό που το είχα δέσει ήδη, θα κάνω αυτό. Τώρα αν μπερδεύεται ή όχι, μπορεί και να μπερδεύεται, μπορεί και να μην μπερδεύεται. Έχω βάλει και την κάμερα πάνω, οπότε θα δούμε πώς δουλεύει, θα δούμε κάτι τον ψάρια, έχουμε ενδιαφέρον. Εγώ προσωπικά θα βάζω κάμερα κάτω, μαθαίνω πολλά. Τι ψάρια έχει, τι κρατάει, ξέρω την επόμενη φορά και τον χρόνο. Και ξέρω και πώς φαίνεται στο βιδόμετρο. Και πόσο μάλλον όταν βλέπω το βίντεο ταυτόχρονα με εσάς, τα έχω παντρέψει μαζί και βλέπω τη στιγμή που ήμουν στην βάρκα και τι βλέπω εκεί, τι ήταν κάτω που αναρωτιόμουν. Πολύ καλύτερα από το να βλέπω το βίντεο σκέτο μόνο του. Να βλέπω την ίδια στιγμή. Κοίτα εδώ η φουρτούνα πέσει με τον αέρα. Ωραία, μπράβο. Στον καιρό μας τον είπε ο Φούλης. Αν του νοιάσει επειδή είπε αυτό και αυτό, ο Φούλης θα τη φάει να πούμε. Λοιπόν, τα λέμε από έξω. Παιδιά μου φτάσαμε, ο καιρός όπως βλέπετε έχει λίγο, όχι αγριέψει, αλλά εδώ έχει συννεφιά, έχει σύννεφα της θέσης, σαν να έχει ο Μίχλη, δεν ξέρω ακριβώς. Θα δούμε πως θα πάει ο καιρός, θα βρει και μια μπόρα, δεν πιστεύω. Εμείς φτάσαμε, σε 2 λεπτά είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε. Πάω να βάλω την άγκυρα μέσα, θα αγκυρώσω, θα δολώσω και θα σας λέω. Παιδιά, κάτω βλέπω χαμό πάνω στο ναυάγιο, δεν θα ρίξω και απάνω φυσικά, θα πάω πιο κάτω για να μην τα χάσω όλα. Και θα δούμε μήπως τα ψάρια τα φέρουμε πιο έξω και θα δούμε γιατί ψάρια έχει βασικά. Οπότε πάω λίγο πιο σοβράνο που λέμε, η μηχανή είναι μέσα, GPS έχει βρει. Με το που καθαρίσω το ναυάγιο, δεν τώρα τη βλέπω εδώ. Η φωτογραφία είναι νούμερο 2, είτε είχα βγάλει μια την περασμένη φορά. Εδώ βλέπω καθάρισε, θα το πάω ακόμα λίγο και
γύρω έξω, δεν βλέπω κάτω κολυμπηθρόξυλο. Άγκυρα εδώ, δολώνω και σας λέω παιδιά. Ελπίζω να έχει ψάρια, δεν έχει την κάτσα μου, ούτε που θα μου το έξω. Θα δούμε. Παιδιά, ο Πέτρος πάει κάτω με ένα καλαμάρι και ένα κλαμ. Εγώ τώρα θα πάω κάτω με την κάμερα. Δεν βλέπω κάτω γυρόποδα. Μιλάμε νεκρή φύση. Άπεζες? Όχι. Τώρα μόλις βλέπω την αιματοχή του Πετράκη. Δείτε πόσο αμυδρά φαίνεται, γιατί μακριά από το μάτι είναι μπροστά. Αλλά την πιάνει όμως. Πες μου ρε φίλε, Μπιάκη, τι πάει, δεν τσιμπήσει τίποτα? Στρώσ' το κάτω. Έχει με τσιμπίτσα. Έχουμε φύγει 10 μέτρα μπροστά από το ναυάγιο. Τσιμπάει? Παίρνουν 4 λούβαρδι. Για να περιμένουμε αγωνία τι θα φέρει πάνω ο Πετράκης, γιατί μετά θα του σβήσω την κάμερα αυτού. Ωραία, φέρε, μάζευε να δούμε τι έχεις. Ελπίζω να είναι σαλούβαρδι ρε φίλε. Ελπίζω να είναι σαλούβαρδι. Για να δούμε ρε παιδιά τι θα φέρει πάνω ο Πετράκης μας. Οι ελπίδες μου είναι στο Πετράκη. Αυτός έχει ρίξει, σε αυτόν έχω επενδύσει. Φαίνεται βαρύ, έχεις ένα 2, τι λέει? Όχι, ένα είναι, αλλά... Είναι κανένας κούκκος όπως τις προάλλες που είχε ρίξει πότε δεξιά φορά κάτω κούκ. Για να δω ρε παιδιά. Για να του βήσω την κάμερα και να βάλω πάνω τη... τούτη. Τι λέει ρε Πετράκη? Σαλούβαρδος. Παιδιά είναι εδώ. Δόξα τω Θεώ. Δεν μπορεί να είναι μόνο αυτό. Δεν μπορεί να είναι μόνο αυτό. Μικρό, μικρό. Αυτό εδώ τι κάνει είναι λουκούμι. Λοιπόν, πάω και το μπουγελάκι. Δόξα τω Θεώ. Όλοι μου λένε. Φέρε μου ένα πανάκι να τα πιάνω για λεπτά. Όλοι μου λέγανε ότι έχουν φύγει σαλούβαρδοι. Λοιπόν. Τι έχει στο στόμα του? Το έχουν πάει πιο βαθιά. Γιατί είναι το καιρό και αυτά. Δεν ήξερα. Εντάξει, για να δούμε. Λοιπόν, ωραία, ο Πετράκης το πιάσε. Είδαμε ότι είχα το ψαράκια και τον εκλίνω αυτό να βάζω μέναν. Ανοίγω την καμερίτσα. Εγώ θα πάω κάτω αδόλωτος. Ωραία. Κάμερα γράφει. Είπαμε. Τσαπαρί κουτζιμάρα και ιντσίκου σότου με ταϊλανδέζικο, ιαπωνέζικο είναι φουντούδα από τάι ράμπερ. Έτσι. Okay. Χωρίς το όνομα, το βλέπετε. Χωρίς το όνομα. Στην πλώρη μου το πάει το... Λοιπόν. Φέρονται κάμερες ιντσίκου, όλα τα κλαπατσίμπανα. Πολύ μ' αρέσει αυτό. Γιατί θα βλέπω ταυτόχρονα τη βλέπω εδώ και στο βυθόμετρο, άμα θα γράψω την κάμερα. Λοιπόν, κοντεύει να πατώσει. Πάτωσε. Το μπλε είναι το ιντσίκου, το κόκκινο το πιο σκληρό είναι το tie wrapper. Φαίνεται εδώ που το σήκωσα. Δεν βλέπω να με το ακολουθάει τίποτα στο βυθόμετρο. Η κάμερα θα δείξει. Δεν ξέρω τι κάμερα τη λέει. Η κάμερα είναι εδώ, αλλά εγώ δεν τη βλέπω αυτή τη στιγμή. Πρέπει να το κουνάω λίγο. Γιατί δεν έχω πάνω όπως είπα δόλωμα. Να, φαίνεται που το σηκώνω και το κατεβάζω. Δεύτερη φωτογραφία. Δεν βλέπω τίποτα άλλο να το ακολουθεί. Επαναλαμβάνω στο βυθόμετρο. Θα το παίξω πολύ απαλά και τα κουμπάω κάτω. Ελπίζω η κάμερα να βλέπει τι είναι. Γιατί είναι λίγο ψηλά η κάμερα από το τσαπαρί. Δεν παίρνω τσιμπιά. Πάντως μέχρι τώρα είναι στον κόνο μου η αρματοσιά μου. Γιατί δεν βλέπω τίποτα στο βυθόμετρο. Χριστό, φωνή βόμισε τη ερήμου. Το φέρνω απάνω. Γιατί δεν ξέρω τι τράβηξε η κάμερα. Κάτω φαίνεται νεκρή φύση πάντως. Δεν βλέπω ούτε διάλογο. Βέβαια αυτά είναι πατωμένα, γιατί δεν ακολούθησε τίποτα, δεν ξέρω. Δεν μπερδεύτηκε. Ωραία, καλό αυτό. Μη σπάσει το αγκίστρι. Ωραία.
Για ήρθα λίγο πιο κοντά, ίσα που βλέπω στο βυθόμετρο κάτω μαλακιούλες. Δεν ήθελα να πάω κοντά, επαναλαμβάνω. Λοιπόν, εγώ ξαναπάω τώρα κάτω, δεύτερη φορά. Αδόλωτο πάντα. Ο Πετράκης μόλις πήγε κάτω, βλέπω μαλακιούλες, περίμενα να πάρεις δύο μα είναι ρε. Βλέπω μαλακιούλες κάτω, καλύτερα από πριν. Στο zoom 3 βλέπω κάτω, δεν ξέρω τώρα τι έχει. Να τη βλέπω, φωτογραφία νούμερο 8, να. Μόλις τώρα πάω κάτω και τώρα με έπιασε εμένα το βυθόμετρο. Όταν δεν έχω την κάμερα πάνω θα σας το δείξω και στο τέτοιο μάλλον. Μόλις πάτωσε. Να το. Αρχίζω και μαζεύω σιγά σιγά. Βλέπω μαλακιούλες που με τα ακολουθάνε, αλλά δεν πήγε τίποτα πάνω. Δείτε και εσείς τι γίνεται εδώ. Μου το πήραν από πίσω, παιδιά. Αυτά για να μην πάνε είναι σαλούβαρδι. Να τα πως φαίνονται. Σας το λέω γκαραντί. Είναι σαλούβαρδι, το πήραν από πίσω. Δεν πιάστηκε, δεν ξέρω αν το τσίπησε κανένας. Τώρα κάτι πήγε να μου το μαγκώσει, αλλά δεν πιάστηκε. Έτσι το πάρει στο βυθόμετρο, τι ώρα που φαίνεται. Εγώ σήκωνα, αυτά το πήραν από πίσω. Έτσι βλέπω εδώ. Δεν ξέρω αν ισχύει και στην κάμερα το ίδιο. Θα το κρατήσω χαμηλά. Και ακούνητο. Κάτι μου το γαργαλίκησε. Εκεί που πάει κάτω. Πού πάει κάτω. Εκεί. Λοιπόν, θα το παίζω χαμηλά. Τι. Είσαι ένα δύο. Μου βάρη είναι πολύ απότομα. Θα είναι κανένα σύμπας. Παιδιά, να το πως φαίνεται κάτω, πως φαίνεται όλη αυτή την ώρα. Αυτό το βίντεο πιο πολύ είναι 12 φωτογραφία. Είναι πιο πολύ... Βάζουμε κι άλλο ακόμα στη μακριά. Δώσ' του, μπράβο κερατά. Οπότε τέτοια έχει κάτω. Το ένα είναι spotted link, το άλλο είναι link. Απαλά, είσαι ωραίος. Το κορφινό είναι άλλη ράτσα, το ξέρεις. Λοιπόν, παιδιά, ό,τι είδαμε, αφού δεν βλέπω και δεν τσιμπάνε, ή θα βάλω δόλωμα πάνω, ή θα πάω κάτω με αρματοσιά, γιατί δεν θέλω να εγώ θέλω να δω τι γίνεται κάτω. Δεν να τσιμπάνε. Θα το κάνω να πιαστεί μόνο του. Ας το με την κάμερα πάνω να γράφει. Εγώ δεν πιστεύω να μην πιαστεί κανένα μόνο του. Αυτό τώρα εκεί να δω τι θα γίνει. Πώς πηγαίνανε στο Εντσίκου την περασμένη φορά. Μόλις φέρω την κάμερα μέσα, θα κόψω τα κεφαλάκια σε κάνα όλους, όταν φτάσουμε στους 10 ή 7-8 και θα ρίξω πίσω και καρχαριάκι. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Μου φαίνεται κάτω, δεν βλέπω να την ακολουθάει τίποτα πάντως. Εγώ τώρα λέω ότι πιστεύω, θα δείξει η κάμερα αν έχω δίκιο. Ψάρια είχε από ό,τι είδα, τα πήγα κάτω, δεν πιάστηκε. Τώρα τι ήταν, θα δούμε, ήταν συμπάκια. Ήταν καλαμάγια δεν φαίνεται να αποκλείεται, όχι. Λοιπόν, σαλούβαρδι που ήταν κολλημένοι κάτω, εγώ εκεί πιστεύω, ήταν σαλούβαρδι. Αλλά τώρα ήταν σαλούβαρδι κάτι άλλο, δεν μπορεί να είσαι σίγουρος. Θα μας πει η κάμερα, λοιπόν. Οπότε τη φέρνω απάνω, δεν πρέπει να πηγαίνει τίποτα πάνω. Τη φέρνω απάνω γιατί δεν πρέπει να πηγαίνει τίποτα. Αφού την πατώσω πρώτα πας και θα την παίξω και λίγο έτσι. Δύο τέτοιες εδώ και δεν ξαναβάζω κάμερα κάτω, παιδιά, γιατί άμα τη χάσω θα χάσουμε και τραβήξαμε μέχρι τώρα, είναι κρίμα. Ό,τι είδαμε. Δεν βλέπω να πηγαίνει τίποτα. Την περασμένη φορά πηγαίνανε και στο τσαπάρι, πηγαίνανε και στο Εντσίκου. Τώρα γιατί δεν πήγανε, δεν ξέρω. Η απορία θα μου λυθεί τώρα που βλέπω το βίντεο. Λοιπόν, το φέρνω απάνω, όξω οι κάμερες, θα βάλω σε αυτό που έχω πάνω δόλωμα. Δεν θα αλλάξω τώρα αρματοσιά. Θα την αφήσω κάτω δολωμένη με 3 αγκίστρια, το Εντσίκου και 2 από πάνω. Το tie rubber, ναι, Εντσίκου, whatever, και 2 αγκίστρια πάνω από την αρματοσιά. Θα το αφήσω κάτω μέχρι να ρίξω το άλλο καλάμι κάτω με 2 αγκίστρια όπως του Πετράκη. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό, γιατί δεν τσίπησε, δεν ξέρω παιδιά μου. Είμαι very surprised να δω τι είναι.
Γι' αυτό και θέλω να χάσω την κάμερα. Λοιπόν, μου, από τα 6 αγκίστρια, τα 2 είναι... Πόσα αγκίστρια έχει? 1, 2, 3, 5 αγκίστρια έχει βάλει πάνω. Πόσα έχει 5 και πήρα προχτές 6 κολλιούς? Όχι, 5 πήρα. 5 ή 6. Αλλά έχει πάει από κάτω στο Εντσίκου γι' αυτό. Λοιπόν, anyway, το tie rubber και τα 2 παγιδωμένα έχουν καλαμάρια πάνω. Τα άλλα είναι δόλο. Για να ετοιμάσω και το άλλο μου το καλάμι και να βγάλουμε τα ψάρια μας στα γρήγορα. Φαίνεται το ναυαγείο, μην το πετάξεις. Από ό,τι γranitό, αδερφέ, είναι μέλι. Δείτε το πετράκι μου τι έχει. Το έβησα την κάμερα πριν μέσα την κάμερα, δεν ξέρω. Αυτό το παιδάκι είναι πάρα πολύ νόστιμο ψαράκι. Μ' ανήκει να καθαριστεί. Δεν κάνει εκεί, λες και φέρνω απάνω σακούλι με πατάτες. Μιλάμε για βάρος χωρίς να τραβάει. Να καθαρίσει, τι άλλο. Όχι ρε φίλε. Πάγα μου. Όχι ρε φίλε. Μη. Αμάν. Πού να το ξέρω ρε. Είχανε μπουρδοκλωθεί εδώ πέρα τόσες ώρες κάτω. Χρήγα μου το. Δεν πειράζει. Είχανε μπουρδοκλωθεί. Είχανε πιαστεί από το πλάι. Διπλός ο άλλος, Διπλός. Εδώ τώρα έγινε. Μου το κάμανε. Να πως φαινόταν αυτό το χοντρό το ψάρι. Πώς ήταν κίτρινη γραμμή, κίτρινη φωτογραφία 15. Δηλαδή από τσαμπαρί το Εντσίκου με αγκίστρια tie rubber τώρα πάει κάτω. Έβαλα και έχουμε την καλαμάρια πάνω. Εδώ έχω το βάρος που είχα πριν. Πρέπει να πω έχει εδώ δίπλα μου ρε εσύ πετράκι. Να έχω κανένα 2 τώρα λογικά. Δεν ξέρω αν είναι προς τα πριν τα μεγάλα. Είναι δύο απλά αγκίστρια. Όσο πιο αξεπέρδευτα αυτά έρχονται απάνω. Ωραία, ωραία. Έχει ψάρι. Κάπου έχει μπερδευτεί. Το σπίτι σου. Βάει ωραίες. Άμα είναι ένα είναι καλό. Συμπασούλης. Και περνάει. Okay. That's not what I wanted. Εδώ έχει παστεί. Και τραβάει πάρα πολύ, έχει βάρος και τραβάει και καλά. Ακόμα τραβάει καλά. Φαίνεται και στο βυθόμετρο μου κάνει νούμερα κάτω. Λογικά σύμπας θα είναι σαλούβαρδος 3 κιλά να πω. Κοίτα στο βυθόμετρο πόσο κυτρίνησε. Ότι είναι καλό φίλε. Έχω σαλούβαρδο και σύμπας. Το σύμπας είναι κυρία. Το σύμπας είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ ωραία. Για να προσφέρω στο μάτι. Φωτογραφία νούμερο 17. Αυτό είναι σαλούβαρδάκι. Κλείνω και την κάμερα. Δεν είναι και τα ίδια. Για ήταν το Εντσίκου κάτω το δολωμένο που λέγαμε. Ωραία κάτι μουβάκι μου. Λοιπόν, είχε ψάρι απάνω μόλις το πήγα στα χέρια μου. Έχω ρίξει τώρα κάτω 2 καλαμάρια. 2 στο Εντσίκου, 2 κιστράκια, 2 ψαράκια. Και το ένα είναι σπάτελινγκ. Δείτε τη διαφορά. Αυτό έχει άσπρες γραμμές απάνω του. Και αυτό δεν έχει άσπρες γραμμές απάνω του. Αυτό έχει πεταχτό του τσουνάκι εδώ. Αυτό έχει μαύρο του τσουνάκι. Καμία σχέση. Βλέπετε τώρα διαφορά. 2 διαφορετικές ράτσες. Τι έχω τώρα εδώ, κάτι πειρά.
Πει βέβαια μια ψέτα να έχετε. Εγώ δύο πρέπει να. Πάτε και το πετράκι. Τώρα κουτσάει. Άρα δεν είναι βασιλάκια, παιδιά. Ευτυχώς είναι σαν λουβαρδάκι. Σύμπας δεν παίζει να είναι όπως κάνουνε, που κοιτάει μια φορά στο τόσο. Πίζουν να είναι δύο σαν λουβαρδάκια. Δύο έχει το πετράκι μας. Μπράβο Λεβέντης μου, πολύ ωραίο size. Τριφερούδια. Και εγώ δύο. Ούτε μπερδεμένο με τίποτα. Πώς δεν κάνανε καλές κλωτσιές, δεν ξέρω, δεν είναι πολύ ωραία πιασμένα. Κάτι βλέπω στα μεσονέρα, αριστερά από τα τέτοια μου. Ωραία καρχαριάκια κάτω. Παιδιά, αυτό βάζω τώρα μέσα. Άντερα κεφαλάκι ιστορίες. Circle hook. Σύρμα μία ωριά. Θα το ρίξω από την αριστερή πλευρά, πας και δεν μας ενοχλάει. Και να το βλέπω. Δεν σας το δείχνω για να δείτε τι ωραίο που φαίνεται στο βυθόμετρο. Τώρα φρενάρισε. Τώρα λέω που φρενάρισε, κάτι το ακολούθαγε ή του την έχωσε. Δεν βλέπω να λάφει, οπότε αυτό που βλέπω και πάει κάτω, από τα 100 πόδια που λέει εκεί πέρα, πρέπει να ακολούθαγε μάλλον. Το βάρος παραμένει το ίδιο. Φαίνεται πολύ καθαρά. Δεν πήγα και την εποχιά. Γιατί μου το καθυστερείς. Και εδώ παιδιά το άλλο μου έχει μείνει στον αφρό. Επειδή το έχω μπερδέψει εδώ. Φωτογραφία 21 και τα ψέγια πάνε και το κοιτάνε. Διάβαλα την κάμερα πάνω μόνο και μόνο να σας δείξω τι γίνεται κάτω. Φωτογραφία 22. Και έχω βάλει τώρα το εντσίκου του σότου καθεαυτού που το βρήκα για πάνω πριν που είχε μπερδευτεί με δύο καλαμάρια πάνω. Αυτό δεν έχω ώρα να κάτσω να ψάξω να βρω το... Δεν θα είναι καλύτερα να μου ψαρεύεις, δεν αναδεύεις το πέλαγος. Όχι. Δεν μπορώ ρε. Κάτσε, πιστεύω μήπως μου φύγει. Έχω ψηλό, χαλαρώσει λίγο. Δεν έχω κλείσει τα μάτια μου. Άμα τα έχω ανοιχτά δεν μπορώ. Μα λέω και εγώ. Από το να αναδεύει το υπερπέραν, καλύτερα να ασχολείσαι με κάτι. Να, λοιπόν, τι πάθες αυτό. Παιδιά, δεν θα σας δείξω καρχαρία, γιατί δεν θέλω να ασχοληθώ και να χαλάω το χρόνο μου. Γιατί ψαρεύω μόνος μου πες. Θα το πω, εντάξει. Γιατί να μην το πεις. Τον τραπώ. Ήρθα εδώ έξω να πάρουμε κανένα ψαράκι, αλλά δεν τσιμπάνε καλά, ο Πετράκης δεν είναι και ωραία. Η αλήθεια είναι το κούνημα είναι λίγο σπαστικό. Έχω ψηλοσυνέλθει σε λίγο, θα είμαι καλά. Ο Πετράκης τώρα σε λίγο θα πει μάχη. Απλώς, αφού ήρθαμε τόσο δρόμο, θα μπορούσαμε να είχαμε πάει στα κοντά ρε παιδί μου και να πιάσουμε 10 τσιμπούρες 20. Γιατί να φύγω από εδώ χωρίς να πάρω. Να μην φύγουμε με 20 ψαράκια, θέλω να πάρω τουλάχιστον 60 ψαράκια. Γιατί αυτά τα ψαράκια παιδιά είναι η δυναμία μου. Ποιος σας το έχω πει. Και εμένα. Πάτωσε. Φέρνω στο μεθάμετρο, τώρα έρθει στο μάτι. Εδώ τώρα τα φάγανε λογικά, οπότε το φέρνω πάνω γρήγορα. Ελπίζω να έχει κανένα δύο εντελάκια εδώ. Να το ζητήσω στο μεθάμετρο άμα είναι κάτω από τη βάρκα. Ναι, κάτι έχει, νάτι. Κάτω γίνεται χαμός και δεν φαίνεται στο μεθάμετρο. Βλέπετε ότι την ώρα που τράβηξε να σηκώνει άρχισε να φαίνεται στο μεθάμετρο. Και κάτι ακολουθάει που το βλέπετε. Γιατί είναι το ψάρι του πάτα, που πάνε κάτω από το λαιμό του. Τα έχετε δει, είναι... Σηκώνονται μόνο άμα κυνηγήσουν κάτι. Να βλέπετε τι γίνεται. Δεν λένε σε τρώει το αίμα σου, εμένα με τρώει το αίμα μου. Αφού δεν βλέπω καιρός να χαλάει, θα βάλω κι άλλο, βρήκα ένα που έχω ακόμα τέτοιο. Έχω δέσει τη μάνα πευθείας πάνω στο ράμα, χωρίς να βγουν τη φορά. Το
πάνω και την νομοθήκη. Λοιπόν, αν πάει κανένα παιδάκι μου, θα σας πω. Ρίχνω τώρα αυτό, να δω τι έχουμε εδώ. Ούτε το βαρύ δεν θα υπάρχει, δεν είναι μισή ώρα τώρα αυτό εδώ πέρα κούμπιτο. Κάτι έχει μείνει επάνω. Έχει φουρκιστεί φαίνεται. Και πήρε και πίσω. Τώρα που ήταν το αυτό ευθεία σηκωμένο όρθιο και... Ωραία, βλέπετε κάτω νεκρή φύση. Με το που θα ξεκολλήσω από κάτω το καλάμι αυτό εδώ, θα δούμε αν έχει ψάρια απάνω. Κάνει παστα... Όχι, αυτό είναι σαλούβα. Το πιάνει το μάτι, το πιάνει. Έλα, Γιάννη, μέσα σου. Είναι πολύ καλό, παιδιά. Παίρνει ντράκο πολύ από πριν. Τώρα, τσίπας είναι απάνω. Δύο τους παιδιά εδώ είναι. Έκανε κάτι κλωτσιάς, παστανάκα δεν είναι. Θέλω να πιστεύω. Ωραία ένα σκαπαρονιός. Ωραία ένα καπόνι. Μπράβο. Και φαίνεται και στο μυθό. Και ο Σαλουβαρδάκης. Φορά παίρνω. Δεν θέλω κάτι άλλο. Δεν μου αρέσει. Πάνω. Πρέπει να είναι ένα ή δύο μικρά. Ο κούκαρος. Ναι, το ένα πάει, το άλλο ανεβαίνει. Πάπωσε κιόλας, πάνω. Ένας. Δεν κάνουμε δουλειά έτσι. Ωραία, ωραία. Για μου είναι χοντρό. Δεν είναι. Αυτό το μικρό που έβγαλα που είπες ότι είναι του ναυαγίου. Άλλο πατώνει. Δεν μοιάζει με το Πόλακ. Πώς το λέγανε εκείνο το... Είναι πογκολάκι. Πογκόλ, πώς το λένε. Πογκόλι. Α, Πογκόλ είναι. Συσί. Καλά το θυμίζω. Για το ένα πάτος τώρα ανεβαίνει. Στον πάτο δεν βλέπουμε κολυμπηθρόξυλο. Όμως τα ψάρια είναι εκεί. Γλύφουνε τον πάτο όπως ο Σκουβιγιάς. Πώς θα λέτε σε σαλιάρες, δεν ξέρω. Και από εκεί τώρα τσιπάει. Ένας. Αλλά τι ένας. Το μεγαλύτερο σήμερα. Και στο βυθό με το φαίνεται σαν γαϊδουράκι. Ωραία, είναι και τις κάμερες. Θα σε έδειξα δύο πράγματα. Κάτσε να φέρω και το άλλο τώρα μέσα. Να αρχίσω να κόβω και λίγο τα άντρα γιατί θα... Δύο μάτσο. Πρέπει να έχω ήδη μεγάλο ή δύο πάνω. Φαίνεται που ξανά φαίνεται από τον πάτο, παιδάκια μου. Μπορεί να μην δείτε καρχαρία σήμερα, αλλά βλέπετε άλλα κόλπα. Λοιπόν, στα 40 μέτρα πόσο είναι, πόσο ανοίγει ο κόνος. Θα σας γράψω εδώ πόσο εμβαδόν έχει αυτό το μάτι στα 40 μέτρα. Το πήγε 60 ποιο είναι. Λοιπόν, αλλά το ρέμα είναι λίγο, πετάω και πίσω βαρύδι και δεν μπορεί να πάει μπροστά. Είναι ακριβώς στον κόνο του ματιού. Λοιπόν, θα σας έχω δείξει και τα settings. Αυτά είναι, μην αναρωτιέστε. Αν δεν βλέπετε με τα settings που σας έχω πει, σημαίνει ότι να γίνει καλύτερα από αυτό το σηματιού. Διαφορετικά θα τα βλέπατε με Lawrence. Στα 40 μετά παραλαμβάνω. Τώρα πάω από τη βαθιά δεν ξέρω, μπορεί να μην είναι και εμένα σωστά βαλιμένα, μένω το θρούχολ. Και μετά η κλίση είναι μεγαλύτερη. Όσο πιο πολύ βαθαίνει, τόσο μεγαλώνει και ο κόνος. Οπότε και λίγο κλίση να έχεις, να μην είναι 100%. Γιατί έχουν αυτά 4 μοίρες απόκληση. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Ειλικρινά σήμερα. Για αυτό είναι σαλούβαρδος και δεν είναι κάτι άλλο.
το βάλω με τον κούκο του μεγάλο πριν. Εδώ είναι κούκος. Είναι παστανάκια. Τουλάχιστον και ένα σαλουβαρδίνι. Να μην το φέρω τελείως απάνω άδειο με την μ***η αυτή. Δείτε το και στο βυθόμετρο πως φαίνεται. Φωτογραφία νούμερο 24. Πάει. Άντε το βίντεο, έχει να ανοιχτού. Τώρα. Και είναι εκεί πίσω που είδα. Άντε το βίντεο. Πάνε να του δείξω να γλυκαθεί. Δύο μου λέω. Αυτά τα δύο πετράκια. Τι ωραία που φαίνεται και στο βυθόμετρο. Αγαπούλια. Θα κόψω ένα για λίγο. Έχει και εδώ. Ωραία. Μπαστανάκα χειροκροτή. Όχι. Είναι δύο. Αλλά ο ένας είναι πέδαρος. Αχ, το χεράκι. Πέδαρος. Πού είσαι να δώσω ένα λεβέντι μου. Κανένα. Ωραία, για να δείτε πόσο ωραία φαίνεται σε βυθόμετρο. Ό,τι είναι αυτό. Πάλι. Αλλά κοίτα τι που κυτρινίζει κιόλας. Φωτογραφία νούμερο 26. Για 10 και 2 ώρα δεν σταματάω. Ένα πάει, ένα έρχεται. Ένα πάει, ένα έρχεται. Τώρα θα σας δείξω τη φωτογραφία. Πριν βλέπετε ότι έχω φέρει ψάρι. Τώρα αυτό μόλις πάτησε. Τώρα δεν βάζω ψάρι, φαίνεται στο μάτι. Τώρα θα σας δείξω. Τώρα εκείνο τσιμπάει. Εκείνο νομίζω έχει αναγκίσει. Όχι, αυτό έχει αναγκίσει. Να η φωτογραφία. Φωτογραφία νούμερο 27. Πάει κάτω. Αυτό εδώ είναι απάνω. Εδώ μπορεί να έχω και δύο, έχω δύο αγκίστη. Έχω καηλτήσει. Τώρα που πρέπει να κάνω κράπη να καθαρίζω, γιατί δεν θέλω να μείνουν πετάτερα πολλή ώρα. Για να μπουν στον πάγκο. Μικρά, μικρά. Αυτά είναι μέλι. Παιδιά από καλαμάρι από πάνω. Πάνε ένα γκίστρι και δεν παίρνω πάνω. Γεμίζω το ψυγείο για το χειμώνα, παιδάκια μου. Αν είναι ένα, φαίνεται πολύ καλά. Φωτογραφία νούμερο 28 και κλείνω και την κάμερα σαν παγράφη. Μια καρχαρίας, σήκωσέ το. Γιατί και. Άστο πίσω, άστο μου λάρε. Πώς το πήρε ο μούλος. Τι, δεν πήγε. Άστο να πιαστεί μόνο. Εσύ μόνο κράτα να στο πάρει. Εσύ μόνο κράτα και να καρποθεί. Γιατί είναι σέρκοχο. Πιάστηκε ή όχι. Άστο να το πάρει ο μούλος. Άκουσε. Πά, δεν άκουσε. Το πάλι να άκουσε.
Πάλι μέσα. Θα του βάλω άλλο. Άμα δεν το πάρει να ρίξει το καλάμι μέσα, θα ήταν ένα μικρό από τα προηγούμενα. Δεν είχε στόμα να το πάρει. Δεν ήταν ο μεγάλος. Παιδιά, false alarm, δεν πιάστηκε. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε να κλείσω τη μηχανή. Δεν είμαι. Ό,τι και να είναι. Να βλέπω το... Έλα από εδώ. Εντάξει, θα πάει στη μηχανή εδώ. Πώς είναι το πίσεις. Πρόσεχε. Δεν πάει απάνω στην πορπέλα να μου λείπει το δίκτυο. Πού πήγε? Εδώ, εκεί άλλο. Τώρα μαλεύω. Πιάστηκε. Άντε. Εδώ ήταν το... Σήκαμε και φύγαμε από το μέρος. Εδώ, γράψε αυτό που... Παιδιά, δεν μας θέλει σήμερα για καρχαρία, πάνε... Στα διάλη. Δεν δοκιμάσαμε πάντως. Θέλει, δεν θέλει. Έχουμε 81, 82. Στο βυθόμετρο θα σας δείξω ανέβα κατέβα. Το ένα καλάβι το κέντρο έχει ένα κίστη, το άλλο έχει δύο κίστη. Με 15 ακόμα να πιάσω και φύγαμε. Θέλω να δω αν χτυπήσω τα 100. Παλεύαμε και με το φύλλο. Αυτός είναι ωραίος. Ο Αύριος που λέγαμε. Να και η φωτογραφία του. Φωτογραφία νούμερο. Φίλοι μου, το έργο έλαβε τέλος. 87. Yes. 87 και 2 σύμπας. Λοιπόν, δώστε τον κύριο. Και αύριο θα πάμε για σύμπας με το θείο και με τον ξάδερφο. Λοιπόν, και αύριο τα λέμε. Είμαι κουρασμένος, είναι 6 παρα 10. Πάμε να πλύνουμε, πέρα να δούμε το λιμάνι. Θα πούμε. Φιλάκια. Μπράβο ρε, έτσι, έτσι. Και ο επαγγελματίας πεθαίνεις. Σου λέει εμπειρία χρόνων τώρα. Είχα εμπειρία χρόνων τώρα. Γιατί σου μιλάει εμπειρία χρόνων, το έχω πει, Εμπειρία χρόνων. Βέβαια έξω να πατήσεις τα γεια μου να φτώσεις να πούμε. Άλλη μια φορά δόξα τον Κύριο. Βλέπετε εκεί πέρα έχει μουντάδα, έχει Χριστούγεννα. Εκεί πέρα μια σκοτεινιά, ένα πράγμα. Ο Μίχλης σήμερα Χριστούγεννα, αλλά ευτυχώς δεν μας έφερε καμία έτσι να μας καμία μπόρα. Ο καιρός που κοιτάζει ο Φούλης μας έβγαλε ασπροπρόσωπους και πάλι. Αύριο θα φέρω το θείο που το έχει γκαστριά να πάμε για σύμπας. Θα βγάλει κανένα συμπασάκι. Μήπως βγάλουμε κανένα συμπασάκι. Λοιπόν... σκάσει μου άξιση. Να βγάλουμε κανένα συμπασάκι που λέτε, οπότε θα τα πούμε αύριο. Αύριο το απόγευμα, βράδυ, συμπασάκια και τσιπούρες. Λοιπόν, θα μου φύγει το χέρι μου, είναι παπαριάσει. Στο πανεδίν λεβέντες μου. Αύριο με υγεία. Bye bye.